Μια μέρα στις 19 Ιανουαρίου 1947, εν μέσω του εμφυλίου πολέμου, βυθίστηκε στο νότιο Ευωικό το ατμόπλοιο Χιμάρα. Παραμένει μέχρι σήμερα το πιο πολύ νεκρό ναυάγιο στην Ελλάδα. Σε μια χώρα ρημαγμένη από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και εν μέσω μιας εμφύλιας σύραξης, για να πάει κάποιος από τη μεγαλύτερη πόλη στη δεύτερη μεγαλύτερη, ασφαλέστερος δρόμος είναι η θάλασσα. Και κάπως έτσι η μοίρα εκατοντάδων ανθρώπων σφραγίστηκε. Εκείνο το ξημέρωμα της 19ης Ιανουαρίου 1947, το ατμόπλοιο Χιμάρα παρέσυρε στο θάνατο τουλάχιστον 383 ανθρώπους και ονομάστηκε Ελληνικός Τιτανικός. Εκείνο το ναυάγιο παραμένει ακόμα και σήμερα το πιο πολύ νεκρό που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Το πλοίο είχε ναυπηγηθεί το 1905 στη Γερμανία, μήκους 78 μέτρα, πλάτος 10,20 και βύθισμα 5 μέτρα. Ήταν εφοδιασμένο με διάτμομηχανές που κινούσαν 2 έλικες και έδιναν στο πλοίο ταχύτητα 12 κόμβους. Ονομάστηκε Χέρτα και από τον Οκτώβριο του 1939, ενώ έχει υποβληθεί σε μετατροπές, μπήκε στην υπηρεσία του πολεμικού ναυτικού της ναζιστικής Γερμανίας και ως πλωτό νοσοκομείο. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, το ατμόπλοιο βρισκόταν πλέον σε βρετανικά χέρια. Το 1946 το Χέρτα δόθηκε στην Ελλάδα ως πολεμική επανόρθωση. Μετονομάστηκε σε Χιμάρα και πλέον το εκμεταλλευόταν το δημόσιο, που το έβαλε στο δρομολόγιο Αθήνα-Θεσσαλονίκη ως επιβατηγό. Την μοιραία ημέρα στις 19 Ιανουαρίου 1947, το ατμόπλοιο κάνει το δρομολόγιο από τη Θεσσαλονίκη προς τον Πειραιά. Πλοίαρχος ήταν ο 52 ετών Σπυρίδωνας Μπιλίνης, ο οποίος είχε στο ενεργητικό του 2 ακόμα βυθίσεις πλοίων. Η πρώτη ήταν το 1922, όταν στο πλοίο του Αστραπή εκδηλώθηκε πυρκαγιά, και η δεύτερη το 1941, όταν το επιβατηγό Λέων χτυπήθηκε από γερμανικά αεροσκάφη και βυθίστηκε κοντά στη Χαλκίδα. Σύμφωνα με τις επίσημες καταστάσεις, το ατμόπλοιο επέβαιναν 86 μέλη πληρώματος και 530 επιβάτες, 286 ιδιώτες και 244 στρατιωτικοί, ανάμεσα στους οποίους 36 πολιτικοί κρατούμενοι και 43 χωροφύλακες. Η κακοκαιρία εκείνης της ημέρας αναγκάζει τον καπετάνιο να μην ανοιχτεί στο Αιγαίο, αλλά να ακολουθήσει δρομολόγιο εσωτερικά της Εύβοιας περνώντας από τη Χαλκίδα. Εκεί έφτασε τα μεσάνυχτα της 19ης Ιανουαρίου. Αποβίβασε περίπου 10 άτομα και μετά από 1,5 ώρα ξεκίνησε το ταξίδι προς το λιμάνι του Πειραιά. Στις 4 και 10 τα ξημερώματα, ωστόσο, προσέκρουσε λόγω της πυκνής ομίχλης στις βραχονησίδες Βερδούγια. Όπως είχε αναφερθεί στο πόρισμα, τα κρίσιμα λεπτά στη γέφυρα του πλοίου βρισκόταν ο ύπαρχος Ιωάννης Μπέρτσης, ο οποίος είχε παραλάβει από τον ανθυποπλοίαρχο Καναβά. Το πλοίο συνέχισε να κινείται με πορεία 140 μοιρών, καθώς ο Καναβάς είχε ξεχάσει να πει στον Μπέρτσι πως έπρεπε να στρέψει την πορεία στις 125 μοίρες. Όταν ο ύπαρχος κατάλαβε τον κίνδυνο, ήταν αργά. Διέταξε το πηδαλιούχο όλο δεξιά σε μια ίστατη προσπάθεια να σώσει το πλοίο. Η πλώρη του Χιμάρα μετακινήθηκε δεξιά, όμως η αριστερή πλευρά του πλοίου προσέκρουσε σε βραχώδη προεξοχή του υφαλοπρανού της βραχονησίδας Θερακωτό. Το Χιμάρα άρχισε να βάζει νερά από τα ύφαλα, έμεινε ακυβέρνητο και παρασύρθηκε από τους ανέμους και τα ισχυρά ρεύματα, ενώ ταυτόχρονα σιγά σιγά βυθιζόταν. Τελικά βυθίστηκε γύρω στις 5:30 σε βάθος 33 μέτρα, κοντά στην νησίδα Παρθενόπη, στην οποία υπάρχει φάρος, έχοντας παρασύρει στο θάνατο τουλάχιστον 383 ανθρώπους, 341 επιβάτες και 42 μέλη του πληρώματος. Οι έρευνες για ναυαγούς ξεκίνησαν 10 ώρες αργότερα, καθώς ποτέ το ατμόπλοιο δεν εξέπνεξε σήμα κινδύνου.
Στις προσπάθειες διάσωσης πήραν μέρος καΐκια, ενεστιοφόρο, παραπλέοντα πλοία και ένα ατμόπλοιο. Ένα ζευγάρι ναυαγών κολύμπησε 6 ώρες και έφτασε στο Μαραθώνα. Επιπλέον από τις ανακρίσεις προέκυψε πως οι ένοπλοι χωροφύλακες και οπλίτες που επέβαιναν στο πλοίο δεν πειθάρχησαν στις διαταγές του πλοιάρχου και κατέλαβαν πρώτοι τις ναυαγοσωστικές λέμβους, αφήνοντας το πλοίο αβοήθητους γυναίκες και παιδιά. Αρχικά το ναυάγιο αποδόθηκε σε σαμποτάζ κομμουνιστών. Από την πλευρά του το παράνομο τότε ΚΚΕ το απέδωσε σε πρόσκρουση σε Νάρκη, καθώς το εμφυλιακό κράτος δεν νοιαζόταν να καθαρίσει τις θάλασσες. Ο πρώτος πάντως που έκανε λόγο για Νάρκη ήταν ο καπετάνιος, ο οποίος στις καταθέσεις του επέμενε ότι το ατμόπλοιο δεν είχε αποκλίνει από την πορεία του και πως η βύθισή του ήταν αποτέλεσμα πρόσκρουσης σε μαγνητική Νάρκη. Αυτής της άποψης ήταν και οι Βρετανοί. Οι πραγματογνώμονες ωστόσο που κλήθηκαν να ερευνήσουν τα αίτια του πολύνεκρου ναυαγίου είχαν άλλη γνώμη. Οι ανακρίσεις που διενήργησαν κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι το πλοίο δεν είχε την ορθή πορεία μέσα στο διάβλο, αλλά συνέχισε να κινείται με τουλάχιστον 25 μοίρες λάθος πορεία. Στο πόρισμα αναφερόταν επίσης πως δεν παρατηρήθηκε από κανέναν αυτοπτημάρτυρα η στήλη νερού που ακολουθεί την έκρηξη Νάρκης, αλλά ούτε και η χαρακτηριστική λάμψη. Δεν υπήρχαν νεκρά ψάρια στην περιοχή και δεν προκλήθηκε σοβαρό ρήγμα στα πλευρά του πλοίου. Στο πόρισμα της Ανακριτικής Επιτροπής Ελέγχου Ναυτικών Ατυχημάτων επέριψε ευθύνες στον Μπιλίνη γιατί δεν έδωσε ρητές οδηγίες για την πορεία στο επικίνδυνο στενό του Ευωικού και γιατί μετά την πρόσκρουση δεν έκανε τίποτα από αυτά που έπρεπε να κάνει. Στους Καναβά και Μπέρτσι, αλλά και στους μηχανικούς του πλοίου Δρανδάκη, Παναγιωτόπουλο, Μπογιατζίδη και Γεωργούδη. Στη δίκη που ακολούθησε οι ποινές που επιβλήθηκαν ήταν αστείες, λίγων μηνών και μικρών χρηματικών προστίμων. Ο Μπιλίνης συνέχισε να είναι καπετάνιος ενώ αργότερα έγινε και πλειοκτήτης. Για την απώλεια του πλοίου το ελληνικό δημόσιο εισέπραξε από την ασφάλεια 70.000 λίρες Αγγλίας. Από τους 36 πολιτικούς κρατούμενους μόνο οι 10 κατάφεραν να σωθούν. Οι υπόλοιποι βρήκαν τραγικό θάνατο καθώς ήταν δεμένοι με χειροπέδες. Δεν τους ελευθέρωσε κανείς και έτσι έχασαν το δικαίωμα να παλέψουν για τη ζωή τους. Από τους 10 που σώθηκαν, οι 8 συνελήφθησαν αμέσως μόλις βγήκαν στη στεριά, ενώ 2 κατάφεραν να αποδράσουν. Αμφότεροι έπεσαν στα χέρια των αρχών τον Αύγουστο εκείνης της χρονιάς. Ο ένας από αυτούς, ο Αλέκος Ξυλάκης, το 1997, περιέγραψε στο ριζοσπάστη με συγκλονιστικό τρόπο τα όσα έζησε. Επιβιβαστήκαμε στο Χιμάρα στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης κατά τις 7 το πρωί. Μόλις ξεκίνησε το πλοίο, εμείς οι πολιτικοί κρατούμενοι διαμαρτυρηθήκαμε γιατί μας είχαν δεμένους. Μετά την επίμονη στάση μας ήρθε ο καπετάνιος και είπε στους αστυνομικούς να μας λύσουν. Τα προβλήματα άρχισαν μόλις το πλοίο βγήκε από το θερμαϊκό. Έπαθε βλάβη και για κάποιο χρονικό διάστημα ήμασταν ακυβέρνητοι. Στις 1 τα ξημερώματα της Κυριακής φτάσαμε στη Χαλκίδα και σε λίγο το Χιμάρα απέπλευσε. Μετά από λίγες ώρες το πλοίο συγκλονίστηκε από μια τρομερή έκρηξη. Επακολούθησε πανικός. Δεν λειτουργούσε τίποτα. Επικράτησε απόλυτο σκοτάδι. Το Χιμάρα ήταν ακυβέρνητο. Όλοι οι πολιτικοί εξόριστοι είχαμε συγκεντρωθεί στο κατάστρωμα. Το καράβι απότομα γέρνει αριστερά και αρχίζει να βυθίζεται. Ανέβηκα στη κουπαστή και έπεσα στη θάλασσα. Καθώς κολυμπούσα προς την ακτή ένιωθα κάθε λίγο τα σώματα των πνιγμένων που ανέβαιναν στην επιφάνεια του νερού. Μετά από ώρες έφτασα στην ακτή. Σε αυτό το τραγικό ναυάγιο πνίγηκαν κοντά 400 άνθρωποι και οι οικογένειες των τραγικών θυμάτων δεν πήραν καμία αποζημίωση. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like, με αυτόν τον τρόπο μας στηρίζετε και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.